Παραμύθια για μικρούς και για μεγάλους. Ο Βασίλης και οι 4 φύλακες του δάσους. Μια φορά και ένα καιρό, ένα απόγευμα του Αυγούστου, ο Βασίλης καθόταν στην αυλή του και κοίταζε τα σύννεφα. Ο ήλιος έγερνε σιγά σιγά πίσω από τα βουνά και ένας απαλός άνεμος φυσούσε γύρω του. Ξαφνικά ο αέρας δυνάμωσε. Ένα φύλλο ξεκόλλησε από το δέντρο και άρχισε να στριφογυρίζει γύρω του. Η ισορροπία χάνεται. Έλα στο δάσος. Ο Βασίλης κοίταξε γύρω του. Κανείς, μόνο το φύλλο που συνέχιζε να χορεύει στον αέρα σαν να του δείχνε το δρόμο. Χωρίς να το σκεφτεί πολύ, ο Βασίλης ακολούθησε το φύλλο. Περπάτησε μέσα από θάμνους, πέρασε ένα μικρό γεφυράκι και μπήκε στο δάσος. Το φύλλο πετούσε μπροστά του, πάντα λίγο πιο πέρα, μέχρι που σταμάτησε και διαλύθηκε σε 4 μικρά φωτεινά κομμάτια. Τα κομμάτια πέταξαν προς διαφορετικές κατευθύνσεις, νότο, βορρά, ανατολή και δύση. Μπροστά του είδε μια στρογγυλή πέτρα. Πάνω της ήταν σκαλισμένα 4 σύμβολα, ένα χελωνάκι, ένας λύκος, μια αλεπού και ένας αετός. Πρέπει να τους βρω. Και χωρίς να χάσει χρόνο, ακολούθησε το μονοπάτι που οδηγούσε προς το πρώτο σημείο, το νότο. Το μονοπάτι προς το νότο ήταν γεμάτο πρασινάδα και ήχους από πουλάκια και τσιτζίκια. Ο Βασίλης περπατούσε προσεκτικά μέχρι που έφτασε σε μια μικρή λιμνούλα. Στο κέντρο της, πάνω σε μια πέτρα, καθόταν μια χελώνα. Ήταν ήρεμη, με μεγάλα καστανά μάτια και φαινόταν πολύ σοφή. Βασίλη, σε περίμενα. Ο Βασίλης πλησίασε με απορία. Εσύ μίλησες πριν. Εσύ με κάλεσες. Όχι εγώ, ο άνεμος. Εγώ όμως είμαι η πρώτη που θα συναντήσεις. Είμαι η φύλακας του Νότου, η χελώνα της υπομονής. Το δάσος είναι ανήσυχο. Οι εποχές μπερδεύονται. Τα ζώα ξεχνούν να ακούν. Αν θέλεις να βοηθήσεις, πρέπει πρώτα να μάθεις να σιωπάς και να ακούς. Να ακούσω... Τι? Τη λίμνη, τον εαυτό σου, τον κόσμο γύρω σου. Κλείσε τα μάτια και μη βιάζεσαι. Μείνε λίγο μαζί μου. Ο Βασίλης έκλεισε τα μάτια του. Δεν είπε τίποτα, για πρώτη φορά δεν ένιωθε την ανάγκη να μιλήσει ή να κουνηθεί. Άκουγε τα πάντα. Το νερό, τα φύλλα, τον αέρα, ακόμα και την ανάσα της χελώνας. Μετά από λίγο, η χελώνα μίλησε ξανά. Μπορείς να προχωρήσεις τώρα. Πάρε αυτό. Του έδωσε ένα μικρό πράσινο φύλλο, σαν φυλαχτό. Ο Βασίλης το πήρε στα χέρια του και χαμογέλασε. Ευχαριστώ. Και έτσι ξεκίνησε για το επόμενο μονοπάτι, προς το βορρά. Το μονοπάτι προς το βορρά ήταν πιο σκοτεινό. Ψηλά δέντρα έριχναν σκιά και ο αέρας ήταν πιο κρύος. Ο Βασίλης δίστασε για μια στιγμή, αλλά το φύλλο στο χέρι του έλαμψε απαλά σαν να του έλεγε να συνεχίσει. Ξαφνικά άκουσε ένα ουρλιαχτό. Μπροστά του, πάνω σε ένα βράχο, στεκόταν ένας λύκος. Ψηλός, με γκρίζο τρίχωμα και λαμπερά μάτια. Όχι άγριος, αλλά δυνατός. Μπράβο σου που έφτασες μέχρι εδώ. Ο Βασίλης σταμάτησε. Εσύ είσαι ο φύλακας του Βορρά. Ναι, είμαι ο λύκος του θάρρους. Θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Τι ερώτηση? Αν ήξερες πως μπροστά σου υπάρχει σκοτάδι και φόβος, θα προχωρούσες? Ο Βασίλης σκέφτηκε για λίγο, κοίταξε πίσω του, μετά έσφιξε το μικρό φύλλο της χελώνας στο χέρι του και έκανε ένα βήμα μπροστά. Ναι, θα προχωρούσα. Ο λύκος κατέβηκε από το βράχο και στάθηκε μπροστά του. Τα μάτια του ήταν γεμάτα φως. Το θάρρος δεν είναι να μη φοβάσαι, είναι να προχωράς, ακόμη και όταν φοβάσαι. Πάρε αυτό. Του έδωσε ένα μικρό μπλε φιλαράκι, που έλαμπε σαν νυχτερινός ουρανός. Ευχαριστώ, Λύκε. Καλή συνέχεια, μικρέ ταξιδιωτή. Και ο Βασίλης με τα 2 φύλλα τώρα στο χέρι του γύρισε προς την Ανατολή, εκεί που τον περίμενε η αλεπού. Το μονοπάτι προς την Ανατολή ήταν πιο φωτεινό. Ο ήλιος περνούσε μέσα από τα φύλλα, κάνοντάς τα να μοιάζουν με χρυσά νομίσματα. Ο Βασίλης περπάτησε προσεκτικά μέχρι που έφτασε σε ένα ξέφωτο. Εκεί καθόταν μια πορτοκαλί αλεπού με μακριά ουρά και παιχνιδιάρικο βλέμμα. Κρατούσε ένα ραβδί με λουλούδια στην άκρη του.
Καλώς τον. Σε περίμενα, μικρέ. Είσαι η φύλακας της Ανατολής. Ναι, είμαι η Αλεπού της Εξυπνάδας. Θέλω να παίξουμε ένα μικρό παιχνίδι. Η Αλεπού του έδειξε 3 μικρές γέφυρες μπροστά του. Μία ξύλινη, μία πέτρινη και μία από λουλούδια. Ποια γέφυρα θα διαλέξεις για να περάσεις? Ο Βασίλης τις κοίταξε μία-μία. Η λουλουδένια ήταν όμορφη, αλλά έτρεμε. Η πέτρινη ήταν γερή, αλλά πολύ στενή. Η ξύλινη είχε παλιά σκοινιά, μα δίπλα της υπήρχαν πατημασιές ζώων. Θα πάω απ' τη ξύλινη. Την έχουν διαλέξει κι άλλοι πριν από μένα. Μπράβο σου! Η Εξυπνάδα δεν είναι να διαλέγεις ό,τι φαίνεται πιο ωραίο, αλλά ότι είναι πιο σωστό. Να παρατηρείς πάντα, Βασίλη. Η Αλεπού έβγαλε από το ραβδί της ένα μικρό πορτοκαλί φύλλο και του το έδωσε. Τώρα έχεις 3 φύλλα. Είσαι έτοιμος για τον τελευταίο φύλακα, τον αετό της ορατότητας. Εκεί, προς τη δύση. Ευχαριστώ, Αλεπού. Και με 3 διαφορετικά φύλλα στην παλάμη του, ο Βασίλης ξεκίνησε για το τελευταίο μονοπάτι. Ο ήλιος πλησίαζε στη δύση του. Το φως άρχισε να γίνεται πιο απαλό, πιο χρυσαφένιο. Ο Βασίλης ανέβαινε ένα λόφο, κουρασμένος, αλλά γεμάτος δύναμη. Όταν έφτασε στην κορυφή, στάθηκε για λίγο και κοίταξε γύρω του. Το δάσος απλωνόταν παντού. Και τότε άκουσε ένα φτερούγισμα από πάνω του. Ένας μεγάλος αετός κατέβηκε με χάρη και στάθηκε μπροστά του. Είχε φτερά σαν ουρανό και μάτια γεμάτα γνώση. «Έφτασες, μικρέ. Είμαι ο φύλακας της Δύσης, ο αετός της ορατότητας». Είναι πανέμορφα εδώ. Εδώ βλέπεις πιο μακριά. Και όταν βλέπεις πιο μακριά, καταλαβαίνεις καλύτερα. Ο αετός άνοιξε τα φτερά του και του είπε: Κλείσε τα μάτια, πάρε βαθιά ανάσα, κράτα τα 3 φύλλα σου και σκέψου. Γιατί σε κάλεσε το δάσος? Ο Βασίλης έκλεισε τα μάτια και ένιωσε τον αέρα να τον αγκαλιάζει. Σαν να πετούσε, σαν να έβλεπε το ταξίδι του από ψηλά. Τη λίμνη, το λύκο, την Αλεπού, όλα συνδεδεμένα. Όλα είναι μέρος ενός κύκλου. Όταν καταλάβεις το σύνολο, η ισορροπία επιστρέφει. Ο Βασίλης άνοιξε τα μάτια. Στο χέρι του υπήρχε τώρα και ένα 4ο φύλλο. Γαλάζιο, με χρυσές άκρες. Είσαι έτοιμος, ώρα να επιστρέψεις. Και με ένα τελευταίο φτερούγισμα, ο αετός χάθηκε στον ουρανό. Καθώς ο Βασίλης κατέβαινε το λόφο, τα 4 φύλλα στα χέρια του άρχισαν να λάμπουν. Πράσινο της χελώνας, μπλε του λύκου, πορτοκαλί της Αλεπούς και γαλάζιο του αετού. Ξαφνικά, το φως μαλάκωσε και οι 4 φύλακες εμφανίστηκαν γύρω του, σχηματίζοντας ένα κύκλο. Στάθηκαν αμίλητοι, κοιτώντας τον. Έμαθες να ακούς. Έμαθες να προχωράς, ακόμα και με φόβο. Έμαθες να σκέφτεσαι πριν αποφασίσεις. Έμαθες να βλέπεις το όλον. Τα 4 φύλλα ενώθηκαν μπροστά του, στριφογύρισαν στον αέρα και σχημάτισαν ένα μικρό φυλαχτό. Ένα μενταγιόν από φύλλα του δάσους δεμένα με φως. Η ισορροπία είναι μέσα σου. Βασίλη, κράτα την και θα κρατάς και το δάσο. Και με μια τελευταία λάμψη, όλα χάθηκαν. Ο Βασίλης άνοιξε τα μάτια του. Ήταν πάλι στο σπίτι. Πού ήσουν, μικρέ μου εξερευνητή? Ο Βασίλης έβαλε το χέρι στην τσέπη του και έπιασε το φυλαχτό από φύλλα. Ήμουν στο δάσος. Με τους φύλακες. Και κάπως έτσι, ο Βασίλης έμαθε πως η σοφία δεν κρύβεται μόνο στα βιβλία, αλλά και στις φωνές της φύσης. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κάντε εγγραφή για περισσότερες ιστορίες.